Περνούν τα 600 εκατομμύρια ευρώ και οι φαρμακοποιοί αδυνατούν πλέον να εξυπηρετήσουν τους πολίτες. Η πρόεδρος του Συλλόγου Καρκινοπαθών, Περσεφόνη Μίτα, καταγγέλει την πολιτεία για την αδυναμία της να δώσει λύσεις. Κυρία Φόνη, καλύτερα να μείνω να πεθάνω όσο αντέξω έτσι το κρεβάτι στο σπίτι. Δεν θέλω τίποτα. Δεν θέλω να μιλήσω στα παιδιά, δεν θέλω να πάνε καθόλου για αγορά φαρμάκων, δεν θέλω να πάω στο γιατρό. Τίποτα. Η Περσεφόνη Μίτα περιγράφει τις μαρτυρίες των καρκινοπαθών που ταλαιπωρούνται λόγω έλλειψης φαρμάκων. Δηλαδή, φτάνει ο γονιός να λέει: φεύγω για να μην ενοχλήσω τα παιδιά μου, να μην τα κουράσω, να μην τα επιβαρύνω. Για ποιον λόγο, πέστε μου. Εκατοντάδες χρονίως πάσχοντες βρίσκονται σε απόγνωστη μετά την κατάρρευση οργανισμών του συστήματος υγείας. Που έχουμε έναν καρκίνο. Θα ταλαιπωρούμαστε και για αυτά τα πράγματα. Αυτό είναι ντροπή, είναι πάρα πολύ ντροπή. Μας φτάνει όλο το φόρτωμα που παίρνουμε και όλη την αγωνία. Θα μας φορτώσουν τι? Αν θέλουν να κάνουν κάτι άλλο στη ζωή τους, εντάξει, δεν θα το πω, γιατί μεγαλώνει ο αριθμός των τάδε ανθρώπων. Εκεί μας καταλήγουν, έτσι. Σε 600 εκατομμύρια ευρώ ανέρχονται οι οφειλές του ΕΟΠΗ προς τους φαρμακοποιούς και αυτό καθιστά αδύνατη την εξυπηρέτηση των πολιτών. Προϋπόθεση λοιπόν για να μπορέσουμε να τα δώσουμε εμείς στον κόσμο με τις συνταγές που έχει ο κόσμος στο ΕΟΠΗ είναι να μας πληρώνει η ΕΟΠΗ. Αν δεν μας πληρώσει, δεν υπάρχει τρόπος να μπορέσουμε να τα αγοράσουμε αυτά τα φάρμακα για να μπορέσουμε και εμείς να τα δώσουμε με τη σειρά μας. Σε πολλά φαρμακεία της Θεσσαλονίκης ήδη παρουσιάζεται έλλειψη φαρμακευτικών σκευασμάτων, ενώ η κατάσταση επιδεινώνεται ολοένα και περισσότερο λόγω του capital control. Το κακό είναι ότι οι πληρωμές του ΕΟΠΗ, οι τρέχουσες, αντί να καλυτερεύουν, χειροτερεύουν. Αυτό σημαίνει ότι συσσωρεύονται και άλλα καινούργια χρέη στα ήδη υφιστάμενα, κάτι το οποίο, όπως σας είπα και από την αρχή, προκαλεί οικονομική ασφυξία στα φαρμακεία. Η πρόεδρος του Συλλόγου Καρκινοπαθών υπερασπίζεται το δικαίωμα στην υγεία που έχει ο κάθε πολίτης και καλεί την πολιτεία να δώσει λύση. Δουλέψαμε, πληρώσαμε ασφάλιστρα, στην περίπτωση αν αρρωστήσουμε να έχουμε αυτά που πρέπει. Αυτά που πρέπει. Το φάρμακό μου, την οσήλειά μου, δίχως να παιδεύομαι όμως, δίχως να τρέχω να βρω άκρη, δίχως να θυμώνω, δίχως να έχω το 1 μου ευρώ για να μπορέσω να κάνω τη δουλειά μου. Τσουνάμι ανατιμήσεων φέρνει από την προσεχή Δευτέρα η αύξηση του φόρου προστιθέμενης αξίας, καθώς πλήθος προϊόντων και υπηρεσίες